Ημέρα 2 στο Κότορ. Η πανέρμοφη διαδρομή για το Σερπεντίν του Κότορ, που ανεβαίνεις ψηλά ψηλά και βλέπεις όλη τη θέα. Να σταθείς και κανένα αυτοκίνητο. Wow. Να, και κάτω ήμασταν. Εκεί είναι το ξενοδοχείο μας. Από εδώ φαίνονται και οι 3 κολπίσκοι. Και το αεροδρόμιο από εκεί. Γι' αυτό το λένε ότι είναι Σοφιόρδ, γιατί ξεκινάει από εδώ ο κόλπος, πάει έτσι πίσω από αυτό το βουνό, συνεχίζει, κάνει ένα S και συνεχίζει έξω μέχρι να βγει στη θάλασσα. Οζωρό! Εδώ είναι το πιο υψηλό σημείο στο Κότορ. Βλέπεις όλους τους κολπίσκους, είναι πρωί-πρωί, αλλά ο ήλιος καίει. Και έχει αρχίσει και γεμίζει κόσμο. Έλα, κάντε άκρη. Τώρα έρχονται άνθρωποι από ανάποδα, αλλά δεν μπορούν να περάσουν. Και καθόμαστε όλοι και τους περιμένουμε να κάνουν όψη. Πάμε να ανέβουμε τα τείχη πάνω. Μέρα μεσημέρι. Ναι. Περνάμε από ένα στενάκι για να ανέβουμε πάνω στο βουνό, στο κάστρο. Είναι λίγο δύσκολο. Τι έγινε, κουραστήκαμε. Εδώ ακόμα είναι χαμηλά η πόλη, δεν είναι τόσο ψηλά, τη δούμε πιο μετά. Είναι ένα τρέκ μιας ώρας προς τα πάνω. Θα ανέβουμε τα κατακόρυφα τείχη του Κότορ για να φτάσουμε στο κάστρο. Ο Σπύρος πετάει το drone του επιτέλους. Εδώ είναι ένα ωραίο κτίσμα. Μυρίζει τσίς. Κατά μήκος όλων των τυχών έχει πολεμίστρες και μπορεί επίσης μέσα από αυτές να δει τι συμβαίνει κάτω στο λιμάνι. Φτάσαμε σε μια εκκλησία. Και με γρατζουνάει. Συνεχίζουμε να ανεβαίνουμε. Αυτή ήταν η εκκλησία που είδαμε πριν. Να, εδώ και πάνω, εντάξει, πλησιάζουμε.
Ανεβήκαμε πάνω στο κάστρο. Τα καταφέραμε. Ο Σπύρος κάνει meditation για να ξυδρώσει. Και εγώ έχω γίνει σαν κοτόπουλο. Επισήμως δεν έχουμε ανέβει ακόμα, ταυτίσαμε λίγο και έχουμε κάτι εδώ. Νιώθω σαν πριγκιποπούλα. Στο παραθύρι μου. Αυτός είναι ο Βενετσιάνικος Λέοντας. Το σήμα της γαληνοτάτης. Έχουμε ξεκινήσει να κατεβαίνουμε. Έχουμε φτάσει ήδη αρκετά χαμηλά. Ωραία, τον βγάζω. Για ίσχυσε λίγο πλάτη. Έτσι, ωραία. Όλα. Ρούφα λίγο κοιλιά, άλλη μία. Μήπως βλέπεις την κοιλιά σου και μου λες ότι γιατί δεν μου θες να ρουφήξεις την κοιλιά μου. Τι σιλφίδος είναι αυτός. Έπεσε ο ήλιος επιτέλους και κατεβαίνουμε λίγο πιο άνετα. Ψιψίρνα, ψιψίρνα. Ψιψίρνα. Αυτό είναι το κότορ, φαίνεται πολύ καλύτερα τώρα γιατί έχει κρυφτεί ο ήλιος. Φαίνεται και πιο καθαρά και ο κόλπος. Ο Σπύρος μου λέει τράβα εδώ είναι ωραία. Τράβα. Ορίστε. Wow. Γεννημένη vlogger. Πολύ ωραία. Είμαι γεννημένη vlogger. Τώρα που θα πέσεις ειδικά, όλοι θα το δουν αυτό. Δεν έπεσε. Он может туда пройти. Επιτέλους, φτάσαμε στην έξω. Θες να πεις νερό? Από εδώ κατεβαίνουν όλοι, από πάνω. Πάμε στο μπαζάρ. Come to the dark side. Περιμένουμε στην ουρά για το πρώτο πίτσα. 2,5 ευρώ. 2,5 ευρώ το κομμάτι. Να, ήδη έχουμε φάει 2 κομμάτια και θέλει και ο Σπύρος κι άλλο ένα. Και εγώ του τα πληρώνω εγώ. Η Sugar Mama. Δίνει και 5-6 ευρώ, νομίζω ότι δίνει τίποτα. Δεν έχει σημασία. Πίτσα πρώτο.